Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, γιατί έτσι βοηθάτε το κανάλι και εμένα. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Δεν είναι για να ταυτίζεστε, είναι για να περνάτε το χρόνο σας, να κάνουμε παρεούλα, να ανταλλάσσουμε αυτά τα υπέροχα σχόλια που πάρα πολύ σας ευχαριστώ και να κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει. Γενικές ενέργειες μεταφέρω και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε πάνω στον τίτλο από κινητό του βίντεο και θα σας ανοίξει τους χρόνους και από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Και αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος είναι τρελά ερωτευμένος μαζί σου ή κάποια για τους κύριους της παρέας και πάμε να επιλέξετε, να δούμε ποια είναι. Έχω βάλει δύο μικρούλες, τις πιο μικρούλες ταρό που έχω. Εδώ είναι η ταρό της καλής τύχης. Εδώ είναι με τις μαγισσούλες και εδώ είναι η ταρό των δρύδιδων. Λοιπόν, πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη, ροζ χαλαζία. Επιλέγετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας εμπνέει, έτσι, και όπως είπαμε, κρατάτε αυτά που σας αφορούν, αυτά που σίγουρα μέσα σας νιώθετε ότι ανταποκρίνονται στη δική σας πραγματικότητα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ για σας. Μάλιστα, εδώ εσείς με κάρτα βάσης με τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς θέλετε να ξεκινήσετε κάτι καινούριο στη ζωή σας. Δεν είναι μία κάρτα η οποία τόσο πολύ ανταποκρίνεται σε αισθηματικά, γιατί τα πεντάκτηνα κυρίως συνδέονται με οικονομικό, επαγγελματικά, χωρίς βέβαια να αφήνουν απ' έξω και τα αισθηματικά. Απλώς είναι λίγο χαμηλότερες οι ενέργειες, γιατί τα πεντάκτηνα είναι κάρτες συντηρητικές, έχουν πολύ αργές εξελίξεις και εδώ είμαστε στο ξεκίνημα. Μπορεί λοιπόν κάποιοι από εσάς να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι μια πρόσφατη γνωριμία, έτσι, και είστε τώρα στο πρώτο στάδιο αυτής της σχέσης και θέλετε να δείτε πώς θα εξελιχθεί και αν είναι όντως έτσι τρελά ερωτευμένος μαζί σας. Για να το δούμε. Οκ, ακόλουθο σκούπα εδώ. Έχουμε ένα πρώτο πολύ ηχηρό ναι πάντως. Μάλιστα, πολλές φιγούρες παιδιά εδώ, μεγάλη παρέα. Βασίλισσα των Ράβδων, μα δεν έχουν υπέροχη απεικόνηση οι κάρτες σε αυτή την ταρό. Λοιπόν, 8 πεντάκτηνο. 6 κούπα. 7
2 κούπα, οκ, ανεβαίνουμε, εντάξει, και το διάβολο έχουμε, τώρα αυτόν δεν τον θέλαμε, αλλά τι να κάνουμε όμως, που όλα είναι μέσα σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Εγώ εκ πρώτης όψεως θεωρώ, έτσι όπως τα βλέπω, πιστεύω ότι είναι μία γνωριμία από τον εργασιακό σας χώρο. Έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό, έχουμε και το ζώδιο του κρυού εδώ. Απλές αναφορές κάνω στα ζώδια, έτσι, γιατί μπορεί σε κάποιους να ταιριάζουν, εν πάση περιπτώσει. Σε αυτόν τον άνθρωπο μπορεί να εργάζεστε μαζί ή μπορεί να έχετε γνωριστεί γενικότερα στον εργασιακό σας χώρο. Σε αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, ο οποίος εδώ φαίνεται όχι απλά ερωτευμένος, πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας, κάτι του θυμίζεται από το παρελθόν του. Και αυτό το κάτι που του θυμίζεται από το παρελθόν του μπορεί να έχει να κάνει με όμορφες στιγμές που έχει περάσει στο παρελθόν. Αυτές τις όμορφες αναμνήσεις που έχουμε και νιώθουμε ασφάλεια, νιώθουμε σταθερότητα, νιώθουμε οικειότητα, έτσι, κάτι γνωστό και οικείο. Μία άλλη ερμηνεία της κάρτας είναι ότι μπορεί να είναι κάτι καρμικό. Δηλαδή, μπορεί με το που συναντηθήκατε ή θα συναντηθείτε με το συγκεκριμένο άνθρωπο, να νιώσετε, έτσι, να κοιταχτείτε στα μάτια και να νιώσετε σαν να γνωρίζεστε από παλιά. Γιατί εδώ η συγκεκριμένη καρτούλα μας δίνει και αυτή την εκδοχή, για όσες βέβαια και όσους πιστεύετε σε προηγούμενες και επόμενες ζωές. Ότι μπορεί να υπάρχει μια καρμικότητα ανάμεσά σας, γι' αυτό να νιώθετε κι εσείς πολύ πιθανόν μια οικειότητα, αλλά και η άλλη πλευρά πάρα πολύ έντονα. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα ανάμεσά σας, γιατί αναφορικά με το αν είναι ερωτευμένος ή ερωτευμένη, η απάντηση είναι πάρα πολύ δυνατή, έτσι, και πολύ ξεκάθαρη. Ακόλουθος κούπα και 2 κούπα. Όμως, όπως σας είπα, έχουμε και 2 προβλήματα και μπορώ να πω ότι έχουμε και πάθος βέβαια, έτσι, ερωτικό, έντονο, με τη βασίλισσα των Ράβδων. Φυσικά μπορεί να είναι το πρόσωπο αυτό στο οποίο αναφέρομαι και να είστε εσείς εδώ η βασίλισσα των Ράβδων, είτε είστε άντρας είτε είστε γυναίκα, δεν έχει καμία σημασία, ένα πολύ δυναμικό άτομο, έτσι, μπαίνετε σε ένα χώρο και τραβάτε πάνω σας όλα τα βλέμματα, ανεξαρτήτου εμφάνισης. Το θέμα είναι όμως ότι εδώ έχουμε αυτά τα προβλήματάκια, δηλαδή υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, τα οποία πιθανότατα να μην τον αφήνουν ή την αφήνουν να σας εκφράσει το συναίσθημα τους. Πάμε να δούμε διευκρίνηση εδώ για τις δυσκολίες αυτές. Γιατί εντάξει, το 8 πεντάκτηνο παλεύεται. Ο διάβολος πιο δύσκολα, έτσι, δεν ξέρω σε ποια κατάσταση μπορεί να είναι εγκλωβισμένος αυτός ο άνθρωπος, γιατί τον έρωτα, ξέρετε, δεν τον ελέγχουμε, ιδιαίτερα στον κεραυνοβόλο έρωτα δεν τον ελέγχουμε καθόλου. Λοιπόν, έχουμε τον κρεμασμένο, παιδιά, και η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και μια τόσο πολύ, έτσι, σαφής απάντηση. Γιατί ο κρεμασμένος δηλώνει μια κατάσταση που κάποιος άνθρωπος κάτι θέλει να κάνει, πολύ πιθανόν, ας πούμε, να θέλει να σας εξομολογηθεί τον έρωτά του, αλλά ξέρει ότι για να το κάνει αυτό θα πρέπει να κάνει κάποιες σημαντικές αλλαγές στη ζωή του ή στη ζωή της. Και εκεί έρχεται η δυσκολία, γιατί όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές και το ξέρετε, πιστεύω, και εσείς θα το έχετε βιώσει, μπροστά στις αλλαγές δυσκολευόμαστε πάρα πολύ και η πρώτη και πιο σημαντική αλλαγή είναι το να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε
τα πράγματα. Να πούμε ότι ναι, εγώ ανοίγω ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής και αφήνω κάτι πίσω μου. Δεν μπορώ να τα πάρω όλα μαζί μου. Εκεί λοιπόν υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Μπορεί να παρατηρήσετε μία περίεργη συμπεριφορά, δηλαδή εκεί που υπήρχε μία θέρμη ανάμεσά σας και νιώθατε κάτι κι εσείς, ας πούμε, ότι τρέχει από την άλλη πλευρά, μπορεί ξαφνικά να γίνει ψυχρός αυτός ο άνθρωπος ή ψυχρή. Λοιπόν, οκ. Έχουμε έτσι μια μικρή διευκρίνηση, δεν μας λέει και τώρα και πάρα πολύ έτσι ξεκάθαρα ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημα ανάμεσά σας. Αυτό όμως που μας λέει η κάρτα είναι το εξής, ότι σκέφτεται πάρα πολύ μήπως δεν είναι σωστή η στιγμή κατά την οποία έχετε συναντηθεί. Μήπως δηλαδή έτσι έχετε ο καθένας σας υποχρεώσεις και δεν μπορείτε να ταιριάξετε αυτές τις υποχρεώσεις ώστε να είστε μαζί. Σε κάθε περίπτωση, επειδή έχουμε πάλι πεντάκτηνα, δηλώνονται πολύ αργές εξελίξεις σε αυτόν τον τομέα, αναφορικά με αυτόν τον άνθρωπο. Πάντως το συναίσθημα έτσι υπάρχει, δεν το ξεχνάμε αυτό. Θα μου πείτε τι να το κάνετε αν υπάρχει και δεν εκφράζετε. Δίκιο έχετε. Δίκιο έχετε, αλλά με το ζόρι... γεμίσαμε και υπότες. Μάλιστα. Φοβερές εξελίξεις έχουμε εδώ. Και υπότες έχουμε και βασίλισσες, έχουμε παιδιά. Πολλοί κόσμος μαζεύτηκε στην παρέα μας. Έχουμε, είπαμε, το ζώδιο του εγώκερο, το ζώδιο του κρυού. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο των Ιχθύων και το ζώδιο του εγώκερο δεύτερη φορά. Λοιπόν, οκ. Μπορώ να πω ότι έχουμε και ζευγάρι εδώ. Πιστεύω ότι θα σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της, αλλά δεν είναι κάτι που θα γίνει σύντομα. Έχουμε πολλά πεντάκτηνα και έχουμε και τον υπότι πεντάκτηνο εδώ, ο οποίος είναι πάρα πολύ αργός στις εξελίξεις του. Κάνει επιλογές μακροπρόθεσμες, δηλαδή δεν τον αφορούν καθόλου οι εφήμερες σχέσεις. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή ακριβώς θέλει να νιώθει έτσι ότι κάθε βήμα του είναι σταθερό, δεν είναι θεροβάμων ποτέ, δεν πετάει στα σύννεφα. Άρα θα σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της, αλλά θα περάσουν κάποια στάδια μέχρι να φτάσει αυτή η στιγμή. Αν έχετε υπομονή, είναι πολύ πιθανό να ευωδοθεί αυτός ο έρωτας. Εάν δεν έχετε υπομονή, δεν το βλέπω να σας το εκφράζει. Αυτό εννοώ, έτσι. Με την έννοια του ότι εσείς μπορεί να θέλετε να προχωρήσετε στη ζωή σας ή οτιδήποτε άλλο να σας προκύψει, έτσι. Και δεν μπορείτε να κάθεστε να περιμένετε κάποιον που ναι, κάτι νιώθετε ότι μπορεί να νιώθει για εσάς, αλλά δεν σας το εκφράζει. Με αυτή την έννοια το είπα. Οκ, πάντως ο έρωτας καλά κρατεί εδώ. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος ή ποια είναι ερωτευμένη μαζί σου. Θα δούμε εσάς πρώτα. Πάντως εσείς είστε σίγουρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι εδώ, με την πριγκίπισσα κούπα που έχουμε στην ταρό των Δριίδιδων και η αντιστοιχεία της με την κλασική ταρό είναι ο ακόλουθος κούπα. Άρα εδώ έχουμε συναίσθημα full από τη δική σας την πλευρά. Για να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά όμως.
Είναι και τεράστιες αυτές οι κάρτες, οπότε πρέπει να κάνω χώρο. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε ζόρια μεγάλα, παιδιά, όμως, έτσι. Δηλαδή, εγώ δεν βλέπω συναίσθημα, δεν έχουμε καμία κάρτα που να δείχνει συναίσθημα. Βλέπω πάθος φυσικά, αυτό δεν μπορώ να μην το πω. Ότι βλέπω πάθος εδώ με τον άσο μπαστούνι, συγγνώμη. Γιατί ο άσος μπαστούνι είναι μία από τις κάρτες που έχουν ταυτιστεί, έτσι, με την ερωτική πράξη. Άρα το πάθος είναι σίγουρο. Όμως υπάρχουν προβλήματα, δηλαδή κάτι κρατά αυτόν τον άνθρωπο από το να μπορέσει να προχωρήσει με κάποιον τρόπο αυτή την ιστορία μεταξύ σας. Πιστεύω ότι μπορεί και να το ξέρετε, να ξέρετε τα προβλήματα που υπάρχουν. Δεν μπορεί να τα διαχειριστεί. Δηλαδή, θεωρώ ότι για να είστε μαζί θα πρέπει να κάνει κάποιες πάρα πολύ σημαντικές αλλαγές στη ζωή του ή στη ζωή της. Προς το παρόν προβληματίζεται πάρα πολύ. Μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι υπάρχει μία απομάκρυνση, μία αποστασιοποίηση. Είναι γιατί θέλει να σκεφτεί και να πάρει πιθανότατα κάποιες σημαντικές αποφάσεις, να δει μπορεί να τα βγάλει πέρα, μπορεί να το κάνει το επόμενο βήμα προς τα εσάς ή όχι. Διλήμματα. Είμαι ανάμεσα σε δύο δρόμους και δεν ξέρω ποιον να πάρω. Τώρα, βλέπω εδώ πάντως ότι ξέρει, είναι πολύ συνειδητό μέσα του ή μέσα της, ότι δεν είναι ισορροπημένη αυτή η σχέση. Δηλαδή, κάποια εμπόδια σημαντικά. Μπορεί να υπάρχει μεγάλη διαφορά ηλικίας ανάμεσά σας. Μπορεί να υπάρχει διαφορά, δεν ξέρω, θρησκευτική, φιλετική, οτιδήποτε. Πάντως υπάρχει κάτι το οποίο για αυτόν τον άνθρωπο είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Γιατί οι περισσότερες κάρτες που έχω είναι για τα προβλήματα. Για να μην σας πω όλες, εκτός από τον... Ναι, όλες. Εκτός από τον άσο μπαστούνι, που μας δείχνει το πάθος, όπως σας είπα, όλες οι υπόλοιπες δηλώνουν προβλήματα, θέματα. Για να δούμε παρακάτω. Δεν έχω πει ζώδια, δεν έχουμε και πολλά. Έχουμε το ζώδιο των διδήμων, παιδιά, εδώ μόνο. Μάλιστα. Εδώ δυναμώσαμε πάρα πολύ, γιατί έχουμε ένα φοβερό και τρομερό αυτοκράτορα. Και μια βασίλισσα πεντάκτηνο. Έχουμε λοιπόν ένα ζευγάρι εδώ. Τι εξελίξεις θα έχουμε, για να δούμε. Μάλιστα, τώρα εδώ θέλω διευκρίνηση. Έτσι, για να δω αν θα προχωρήσει ή αν δεν θα προχωρήσει η υπόθεση αυτή. Θέλω ένα ναι ή ένα όχι εδώ, έτσι. Η απάντηση είναι ναι, λοιπόν, εδώ. Για κάποιους μπορεί να ισχύει το ότι αυτός ο άνθρωπος είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα, έτσι. Υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι μπορεί να έχουν απογοητευτεί πάρα πολύ από προηγούμενες σχέσεις και έχουν φτάσει σε ένα σημείο να λένε καλύτερα να είμαι μόνη μου, καλύτερα να είμαι μόνος μου. Σε κάθε περίπτωση όμως εγώ βλέπω εδώ ότι θα προχωρήσει ανάμεσά σας, δηλαδή είναι σαν να ξαφνικά με έναν τρόπο παίρνει δύναμη, βάζει μπροστά τη λογική, γιατί ο αυτοκράτορας πάντα βάζει μπροστά τη λογική. Έχουμε και το ζώδιο του κρυού, έχουμε και το ζώδιο του εγώκερο και μέσα από τη διαδικασία που ακολουθεί συνειδητοποιεί ότι θέλει να προχωρήσει μαζί σας και έτσι φαίνεται ότι θα προχωρήσει, θα σας εξομολογηθεί τον έρωτά του ή τον έρωτά της και θα ανταποκριθεί, γιατί έχουμε εδώ και εσάς ερωτευμένες, πολύ ερωτευμένους. Για να δούμε τι άλλες εξέλιξεις έχουμε εδώ.
Μεγάλη παρέα, παιδιά, είμαστε, έτσι, μεγάλη παρέα. Έχουμε και ένα βασιλιά των ράβδων εδώ. Τώρα, εντάξει, ο βασιλιάς των ράβδων μπορεί να μας δίνει, να μας λέει ότι η ιστορία αυτή δεν θα εξελιχθεί σε γρήγορους ρυθμούς. Γιατί ο βασιλιάς των ράβδων έχει πάθος, λέοντας, είναι η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, απλή αναφορά, το τονίζω. Λοιπόν, έχει πάθος, έτσι, είναι πάρα πολύ ενεργητικός, είναι δημιουργικός, έχει όλα τα χαρακτηριστικά που έχουν τα μπαστούνια, η φωτιά δηλαδή, αλλά δεν βιάζεται ποτέ. Γιατί έχει ωριμότητα και γιατί θέλει να κάθε βήμα που κάνει να αποφέρει κάτι. Δεν πηγαίνει και ό,τι να είναι παρορμητικά, ποτέ. Άρα μπορεί να παρατηρήσετε, έτσι μάλλον θα περάσετε ένα διάστημα που θα υπάρχει αυτή η απομάκρυνση που σας είπα, αυτή η αποστασιοποίηση. Μετά πάλι θα παίρνει μπρος. Τώρα βέβαια εδώ το θέμα με αυτή την κάρτα θέλω διευκρίνηση, γιατί είναι άλλη μία αναφορά σε έναν άνθρωπο που είναι κατ' επιλογή ενεργένης, γιατί μας έβγαλε την ψυχή εδώ πέρα, ρε παιδιά. Θέλει ή δεν θέλει, πάση περιπτώσει, θα το πει ή δεν θα το πει. Μάλιστα. Λοιπόν, αφού την είδα και είναι υπέροχη, εννοείται ότι θα την ανοίξω. Λοιπόν, οπότε, υπάρχει πολύ μεγάλος δρόμος, παιδιά, μπροστά. Φαίνεται ότι κάποια στιγμή, έτσι, με αυτή την καρτούλα εδώ την υπέροχη, μπορεί να το πάρει απόφαση και να σας εξομολογηθεί τον ερωτά του ή τον ερωτά της, αλλά έχει να περάσει πολλές διαδικασίες, έχει κρατήματα, μπορεί αυτό που σας είπα, ότι μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος μεγαλύτερης ηλικίας, έτσι, μπορεί να είναι προϊστάμενός σας, μπορεί οτιδήποτε, μπορεί ας πούμε να είναι δικηγόρος, μπορεί να είναι δικαστής, μπορεί να είναι στρατιωτικός. Το θέμα είναι το εξής, ότι μπορεί να υπάρχει λοιπόν διαφορά ηλικίας, άρα αυτό είναι έτσι, την κρατάει πίσω. Από τη μία έχουμε το πάθος, μετά κάπως πάλι οι σκέψεις έρχονται ξανά, καπελώνουν την κατάσταση και μακροπρόθεσμα, πολύ μακριά όμως. Δηλαδή τι να σας πω, μακριά, δεν μπορώ να σας δώσω χρόνο. Άσο έχουμε εδώ, η άση είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά, είναι το πρώτο άσος, 1, 2, 3, έτσι. Λοιπόν, οπότε φαίνεται κάτι πολύ μακροπρόθεσμα και αν και εφόσον έχετε και υπομονή. Γιατί τη μία θα νιώθει ότι είναι έτοιμη να έρθουν να σας πούν, την άλλη θα νιώθει ηττημένος, ηττημένη, θα απομακρύνεται, περίεργα σκαμπανεβάσματα, πολύ περίεργα σκαμπανεβάσματα υπάρχουν εδώ, άρα έτσι μπορεί να μας ταλαιπώρησε, αλλά τη βρήκαμε την καρτούλα για τον έρωτα, αλλά δεν βλέπω κάτι άμεσα να σας πω ότι εντάξει, θα έχουμε εξέλιξη. Δεν έχουμε εξέλιξη, παιδιά. Δεν έχουμε. Κάποτε, Δεν ξέρω γιατί τόσο πολλοί άνθρωποι φοβούνται να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και να διεκδικήσουν αυτό που θέλουν. Εντάξει, το πολύ ας πούμε να πείτε όχι. Αν και εδώ, εντάξει, εγώ το ξέρω ότι είστε ερωτευμένες ή ερωτευμένοι, απλά λέμε για την άλλη πλευρά. Το πολύ να πείτε όχι. Και τι έγινε, τι είχαμε, τι χάσαμε. Τέλος πάντων, τώρα εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Αν μπορούσα θα το έκανα, να είστε σίγουρες και σίγουροι. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και ζωηρές κάρτες σας που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα. Είναι καινούριες, ολοκαινούριες και γλιστράνε πάρα πολύ. Για πάμε να δούμε. Ποιος ή ποια είναι τρελά ερωτευμένος μαζί σου.
Για να δούμε εσάς πρώτα. Μάλιστα. Με μεγάλη αρκάνα εδώ μου είστε, οι εραστές. Φυσικά οι εραστές μπορεί να δηλώνουν έτσι το πάθος, το ερωτικό, ακόμα και την αγάπη, αλλά ταυτόχρονα όμως έχουμε και προβληματάκια, δηλαδή η κάρτα αυτή αναφέρεται σε επιλογές, αναφέρεται σε ηθικά διλήμματα, αναφέρεται σε καταστάσεις που δεν μπορούν να ταιριάξουν μεταξύ τους και πρέπει να πάρθει μια σημαντική απόφαση, γιατί δύο δρόμους μαζί δεν μπορούμε να βαδίζουμε. Πρέπει να γίνει μια επιλογή. Οκ, αυτό είναι από τη δική σας την πλευρά και μπορεί να είναι και από την άλλη βέβαια. Μάλιστα. Εδώ μου φαίνεται, ρε παιδιά, ότι αναφερόμαστε σε κάτι παλαιότερο, έτσι. Σε ένα χωρισμό, ας πούμε. Γιατί έχουμε το 5 κούπα, που είναι μια κάρτα. Να, θα σας ξαναδείξω για να προσέξετε. Βλέπετε εδώ η γλυκιά μας, η μαγισούλα. Είναι κάτω εκεί, σκυφτή, κοιτάζει τις 5 κούπες που έχουν. Πόσες είναι εκεί, 5 πρέπει να είναι. Ναι, 5 είναι όλες. Όχι, συγγνώμη. Είναι 3, γιατί έτσι ξέρω ότι είναι η απεικόνιση της κάρτας. 3 χυμένες και 2 πίσω. Γεμάτες. Λοιπόν, εδώ νομίζω κάπου είναι. Και τι βλέπετε εκεί, δεν κοιτάει πίσω της να δει όλη αυτή την ομορφιά, μόνο κοιτάει μπροστά τις κούπες της που έχουν χυθεί. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή η κάρτα αναφέρεται σε μια απώλεια, συναισθηματική απώλεια, σε έναν χωρισμό και μάλιστα υπάρχει και μία αποδοχή αυτού του χωρισμού. Είναι εκεί προσκολλημένος ή προσκολλημένη στο παρελθόν, μπορεί να έχει μετανιώσει για κάτι που έχει κάνει, για κάτι που έχει πει, για τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίστηκε τη μεταξύ σας σχέση, αλλά το θέμα είναι ότι η κάρτα έχει εστίαση στο παρελθόν. Δεν κάνει άνοιγμα, δηλαδή να αντιδράσει, να κάνει κάτι σημαντικό, ούτως ώστε να αλλάξει αυτή την κατάσταση. Δηλαδή απλά κάθεται εκεί και θρηνεί. Λοιπόν, μου φαίνεται όμως κρίση, πάρα πολύ δυνατή κάρτα, μεγάλη αρκάνα. Μου φαίνεται όμως ότι κάτι θα γίνει και κάπως θα αφυπνιστεί. Για να το δούμε. Πω, τι ωραία κάρτα. Ο ήλιος. Μάλιστα. Και εδώ έχουμε το 7 σπαθί. Μάλιστα. Θα σας τις αναλύσω όλες μαζί, έτσι, να τις δούμε λίγο πρώτα. Και εδώ έχουμε το 6 σπαθί. Και το 5 σπαθί. Τι γίνεται ρε παιδιά, όλα τα σπαθιά ανοίξαμε εδώ. Μάλιστα. Οκ. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε εδώ, τι γίνεται με αυτόν τον άνθρωπο. Έρχεται να επιβεβαιωθεί βέβαια με τις κάρτες που έχω ανοίξει, ότι υπάρχει ανάμεσά σας ένα ηθικό δίλημμα. Μπορεί να είστε εσείς παντρεμένοι, μπορεί να είναι η άλλη πλευρά σε γάμο, πάντως κάτι υπάρχει. Οκ. Το θέμα είναι λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος, παρόλο που θέλει πάρα πολύ να είστε μαζί του ή μαζί της, είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή τους, ο ήλιος μπορώ να σας πω στη ζωή τους, η χαρά, η ευτυχία, η θετική σκέψη, το όνειρο, όλα αυτά τα όμορφα, τα υπέροχα είστε για αυτόν τον άνθρωπο, αλλά από την άλλη νιώθει πάρα πολύ άσχημα, που κάνει κάτι το οποίο δεν είναι ηθικό, ας το πω έτσι. Και νιώθει πολύ μεγάλη ήττα γι' αυτό, πάρα πολύ. Και για το ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί, που το θέλει πάρα πολύ να ξέρετε, να είστε μαζί. Το θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας, αλλά επικρατούν τα αρνητικά. Και βέβαια, αν και εφόσον υπάρχει γάμος, είτε από τη δική σας πλευρά είτε από την άλλη πλευρά, είναι πάρα πολύ δύσκολο, έτσι,
να διαλυθεί, ας πούμε, να διαλυθεί μια οικογένεια ή δύο οικογένειες προκειμένου να είναι μαζί δύο άνθρωποι που ερωτεύτηκαν. Γιατί όχι ότι δεν συμβαίνει. Συμβαίνει και συμβαίνει και πάρα πολύ συχνά. Και ο λόγος είναι ότι όταν είμαστε πολλά χρόνια σε γάμο με έναν άνθρωπο και έχουμε κάνει παιδιά και έχουμε βιώσει προβλήματα και άλλα προβλήματα και άλλα προβλήματα, εκεί κάπου η σχέση φθήρεται, δεν φροντίζουμε τις σχέσεις μας, δεν συζητάμε με τον άνθρωπό μας, ούτως ώστε να μπορούμε να λύνουμε τα όποια θέματα προκύπτουν, έρχεται μία κόπωση στη σχέση. Δεν κάνουμε τρέλες, δηλαδή, ας πούμε, και παιδιά να έχουμε, έτσι, να ζητήσουμε από τη μαμά μας, έτσι, από την πεθερά μας, δεν ξέρω από ποιον, από την αδερφή μας, λέω τώρα εγώ, διάφορα, να μας κρατήσει τα παιδιά, να πάμε ένα Σαββατοκύριακο ξανά το ζευγάρι, να μείνει μόνο του, να νιώσει αυτά τα πρώτα συναισθήματα που το έκαναν να είναι μαζί. Και γι' αυτό σας λέω ότι ακόμα και αυτές οι σχέσεις οι οποίες έχουν φτάσει σε ένα τέλμα, δεν είναι εύκολο να κλείσουμε αυτούς τους κύκλους και να μπούμε σε κάτι καινούριο. Ιδιαιτέρως όταν υπάρχει οικογένεια, έτσι, όταν υπάρχουν παιδιά. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε τη δικαιοσύνη. Άρα καταλαβαίνετε ότι όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, όσες ξέρετε έτσι από ταρό, θα γίνει αυτό που είναι το ηθικό και το δίκαιο, αγαπημένες και αγαπημένοι. Όμως, παρόλα αυτά, οι καρτούλες θέλανε να μας στείλουν το μήνυμα, γιατί μπορεί να μας το είχαν πει με πλάγιους τρόπους, ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας. Έχουμε εδώ, έτσι, τον ακόλουθο κούπα. Εκεί με τις καρδούλες σχηματισμένες επάνω, πολύ ωραίος. Τώρα, όχι ότι δεν σκέφτεται πως θέλει να είστε και πάλι μαζί, αλλά από τη μία σκέφτεται ότι θέλει να είστε πάλι μαζί, από την άλλη σκέφτεται ότι όλο αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος και δεν είναι σωστό να γίνει. Υπάρχει μπέρδεμα μεγάλο, παιδιά, εδώ, πολύ μεγάλο μπέρδεμα υπάρχει. Τα ηθικά διλήμματα δηλαδή είναι μπροστά και μέχρι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι ανάμεσά σας. Όπα, τι έγινε ρε παιδιά, τι ανατροπή είναι αυτή τώρα εδώ που ζούμε. Λοιπόν, αμέσως μεγάλη αρκάνα, ο τρελός και η αυτοκράτηρα, εντάξει, απόλυτα απρόσμενη αυτή η εξέλιξη ήταν. Και άλλη μια φορά εδώ έχω επιβεβαίωση ότι μπορεί να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, είτε να είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο, είτε να είναι η άλλη πλευρά το τρίτο πρόσωπο. Μία ακόμη εκδοχή που μπορώ να σας δώσω είναι αν υπάρχει μεταξύ σας χιλιομετρική απόσταση ως πρόβλημα. Όμως, παρόλα αυτά, εδώ φαίνεται ότι δεν θα αντέξει και πάρα πολύ μακριά σας. Δεν θα αντέξει. Ο τρελός δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα, δηλώνεται και πάρα πολύ δυναμικά αυτό το καινούριο ξεκίνημα και επειδή έχουμε δει όλο αυτό τον προβληματισμό με τα ηθικά διλήμματα κλπ. Ο τρελός, να ξέρετε, είναι και του ρίσκου, έτσι. Δεν φοβάται τίποτα, δεν περιμένει τίποτα, είναι απολύτως ελεύθερος. Οπότε εμπεριέχει το ρίσκο σίγουρα. Εδώ βεβαίως με την αυτοκράτηρα έχουμε άλλες ενέργειες και ποιότητες. Δηλαδή εδώ τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά και σημαντικά και συναισθηματικά. Οπότε εγώ θεωρώ ότι εκεί που δεν θα το περιμένετε
θα υπάρξει μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή ανάμεσά σας. Δεν βλέπω αλλαγή, δεν είδα πουθενά χωρισμό, δηλαδή αν ένας από τους δυο σας είναι παντρεμένος ότι θα χωρίσει. Όχι. Βλέπω όμως ότι υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πάρα πολύς προβληματισμός, πολλές σκέψεις και ότι τελικά θα επιστρέψει κοντά σας για να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Τώρα, αν θα με ρωτήσετε πότε, έχω πει πάρα πολλές φορές ότι η Ταρό δεν έχει χρόνους, αφενός, αφετέρου τώρα και αριθμητικά να το πάρουμε το 0, όπως καταλαβαίνετε είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά, καθώς επίσης να πούμε εδώ ότι η κάρτα αναφέρεται σαν εποχή στην Άνοιξη. Άρα υπάρχει δρόμος μπροστά. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Νομίζω ότι τουλάχιστον αν μη τι άλλο έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Έχει ροή το άνοιγμά σας, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μία αφήγηση δηλαδή χωρίς σκαμπανεβάσματα, έτσι, χωρίς η μία κάρτα να αναιρεί την προηγούμενη. Αυτό σημαίνει ένα άνοιγμα, ότι έχει ροή. Εδώ ολοκληρώσαμε λοιπόν και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.